Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο Καραγιός. Μια μέρα που δεν είχε λεφτά, πήγε στη θάλασσα να φτιάξει καμιά ψαρούκλα για να φάει αυτό και η οικογένειά του. Βρήκε ένα καλάμι και μια πόρτα. Μπήκε σε μια βάρκα που του δάνεισε ο Σος Διονύση. Πήρε μαζί του το Σταύροκα για βοηθό και ξεκίνησαν να ψαρεύουν. Ξαφνικά είδε μια φάλαινα. Η φάλαινα άνοιξε το στόμα της και έπεσε πάλι στο νερό και έφαγε ένα μικρό ψαράκι και μεζεδάκι. Ο Καραγιός και ο Σταύρακας τρόμαξαν πολύ και έκαναν γρήγορα κουπί για να ξεφύγουν. Μόλις σταμάτησαν, πλην κανένα κάστρο σε ένα νησί. Γύρω το νησί ένα φύλλο τεράστιο φύλαγε το κάστρο. Ο Καραγιώζης πήρε τα τζάλια και κοίταξε. Μέσα στο κάστρο ήταν φυλακισμένες η Αγλαία και η Βεζιροπούλα. Ο Καραγιώζης πήρε το κουμπί και του έδωσε μια τυφυδιά και του έβγαλε το κεφάλι. Μετά βρήκαν το κλειδί και ελευθέρωσαν τη Βεζιροπούλα και την Αγλαία. Ο Πασάς για να τους ευχαριστήσει έκανε ένα γλέντι για όλους τους φίλους. Αμπάνι μαέστο, όπα. Κοινό που με τρώει, κοινό που με σώζει, είναι πονηρεύομαι σαν το Καραγιώζη. Φίλους και εχθρούς, τις δικές μου πλάσεις.